Η άλλη κατηγορία είναι οι υδρόψυχτες μονάδες. Στις υδρόψυχτες μονάδες ανήκουν τρία είδη κατηγοριών. Οι αντλίες θερμότητας νερού-αέρος, οι αντλίες θερμότητας εδάφους-νερού και οι αντλίες θερμότητας νερού-νερού. Αυτές είναι λίγο πιο σπάνιες οι περιπτώσεις, αλλά πάμε να τις δούμε γρήγορα. Η πρώτη κατηγορία χρησιμοποιεί το νερό από το έδαφος ως πηγή θερμότητας και τον αέρα ως μέσο μεταφοράς για να διοχετεύσει ψήξη ή θέρμανση στον χώρο. Η δεύτερη κατηγορία χρησιμοποιεί ως πηγή θερμότητας την αποθηκευμένη ενέργεια στο έδαφος και το νερό ως μέσο μεταφοράς. Ενώ η τρίτη χρησιμοποιεί το νερό από το έδαφος ως πηγή θερμότητας και μέσο μεταφοράς για να διοχετεύσει ψήξη ή θέρμανση στον χώρο. Αυτές οι αντλίες θερμότητας έχουν μεγάλο βαθμό απόδοσης, αφού πηγή θερμότητας είναι το έδαφος, το οποίο παρέχει σταθερή θερμοκρασία όλο τον χρόνο. Το μόνο αρνητικό τους είναι ότι έχουν υψηλό κόστος εγκατάστασης, αφού απαιτείται ειδική, κάθετη ή οριζόντια τοποθέτηση των εναλλακτών στο έδαφος.